Στο βίντεο θα κάνουμε ένα pack στο FC μαζί με το Θαλή και το Χάρη. Και δείτε εδώ packs που σας έχουμε μαζέψει. Εγώ Χάρης έχω ετοιμάσει τόσο καιρό όλα τα πακέτα για αυτό το βίντεο. Ωραία, πάμε, ξεκινάμε. Ωραία, πάμε να ξεκινήσουμε με ένα 4,82 plus. Ωραία, πάμε. Βλέπουμε, εδώ θα ανοίξω αυτό εγώ. Ωραία. Ωραία, άνοιξε το όλο εσύ. Ω, Μολίνα. Τώρα ο Χάρης το επόμενο. Είναι κακάπιξ, είναι πολύ κακάπιξ. Αλλά θέλουμε φόντερ. Κουμαγκάι. Τα μικρά να τα κάνουμε με τριών. Ωραία, πάμε λίγο. Εντάξει, και καλό φόντερ όμως. Την 85 θα πάρουμε. Είναι και καλό φόντερ, πάλι καλά δεν την έχουμε. Ωραία, μετά αυτό. Συνεχίζουμε με το 83 plus. Έλα, πάτα να γεμίσει. Καλό. Έχουμε καλό Σαλάχ, walkout. παιδιά, βγάλαμε Σαλάχ, Έχουμε έτσι. καλό walkout. Εντάξει, τώρα. Πριν από λίγο Αυτή την καιρό. εποχή ο Σαλάχ είναι άθλιος, αλλά και πάλι είναι καλό φόντερ. Είναι καλό φόντερ. Πολύ καλό φόντερ, να ξέρετε. Ωραία. Πάμε τώρα στο 83 plus, το ανοίγω. Βασικά θα ανοίξω ένα 84. Ωραία, ανοίξτε το. Ωραία, το ανοίγω εγώ, ωραία. Θα ανοίξω πρώτα αυτό. Κακό που δεν πειράζει. Sorry. Οκ, 87. Walkout. Όμως τον έχουμε. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, πάει στο duplicate. Ωραία, πάμε. Μετά, 83. Φέρε να ανοίξω εγώ ένα. Και... εντάξει. Γκριμάλντο! Οκ, δεν είναι τόσο άσχημο. Ωραία. Καλό φόντερ. Πάλι 84 plus. Αυτό εδώ πέρα. Είναι καλό. Λογικό. Χάλια, χάλια, Αν χάλια. δεν ήταν καλό φόντερ. Τι θα γίνει. Εντάξει, φόντερ. Εντάξει, φόντερ. Φόντερ. Ωραία, ναι, εντάξει. Εντάξει. Οκ, Πατσό. οκ, πατσό. Θέλουμε τώρα μια Έμβαση καλή καμία. κάρτα. Walkout. Κουλιμπαλί Μεγάλο. Walkout, Κουρτουά, κουρτουά. καλό φόντερ. Πολύ καλό φόντερ. Πάμε. Παιδιά, ο Κωνσταντίνος δεν ξέρει πολύ καλά από FC, αλλά πάμε το και είναι πολύ καλό στο Fortnite. Και μπαμ. Το θέλω ξέρω πολύ καλά. Εδώ πέρα. Μαριώνα θα πάρουμε. δεν έχουμε Μάρια, κάτι ένα άλλος 84 και βέβαια. Άλλο ένα 84 plus. Έχουμε πολλά 84 plus. Μπαστόνι. Τον έχω και σε τότε τον μπαστόνι. Οκ. Ουφ, κακή. το θα πάρουμε μπαστόνι. Μπαστόνι, Γιατί ωραία. είναι και καλή καρτούλα. Τους βάζουμε εκεί. Και Ωραία, τώρα όλα τα έχουν μείνει 3. Άνοιξε πρώτα Όχι, το 84 δεν είναι καλό πακ. Ωραία. Άνοιξε το Κώστα. Ωραία, 84 πριν να πάμε στα καλά packs. Έχει πολλές όμως Οκ, εμπειρίες. τσάκα. Κακό. Καλό, είναι καλό. καλό. Ένα λιντάρις μπέλεγαν, παιδιά, είναι πολύ καλό αυτό, να ξέρετε. Είναι πολύ Για καλό φόντερ. φόντερ. Ναι. Καρβαχάλ, Τέτοιο μέτριο, μόνο. μέτριο, μέτριο. Και θα εντάξει. πάρουμε Σίγουρα τον Μπέλιγχαμ. Μπέλιγχαμ. Τζουντίνιο. Πάμε λίγο. Τώρα έχουμε Player picks. δύο καλά. Το 87 θα το ανοίξω εγώ. Το 92 ο Κώστας. Κακό. Κακό, πολύ κακό. Κακό. Πω, κακό, πολύ κακό. Καλό rating. Πολύ λούζι αυτό. Πολύ λίγο. Λούζι αυτό το bag. Ωραία, και το τώρα mix. 92 plus campaign. Είναι τρεις, οκ. Είναι καλό. Για να δούμε το πρώτο. Όχι. Πολύ κακή. Κακή, πάρα πολύ Άθλιο. κακή. Άθλιο, άθλιο. Δεν μπαίνει καν στην ομάδα. Κακό. Πολύ κακό. Βλέπουμε αθλιότητες, Πολύ μεγάλο lose. Βλέπουμε αθλιότητες, έτσι. Πολύ μεγάλο lose. Αυτή την έχω κιόλας, αλλά την έχω σε κόκκινο. Ωραία.